Παιδιά, είμαι παράδεκτη. Καθώς έπλυνα τώρα τα πινέλα μου και τα σφουγγαράκια μου, πλένω το σφουγγαράκι αυτό από Ume Cosmetics και έτσι όπως το έπλαινα, το μυαλό μου ταξίδευε. Και κάνω. Μου το έχουν στείλει οι άνθρωποι. Μήνες τώρα. Δεν θυμάμαι από πότε. Μες στο καλοκαίρι, πριν το καλοκαίρι. Δεν θυμάμαι. Το είχα δείξει σε ένα live εγώ έτσι όπως βαφόμουν, που ήταν φανταστικό και τέλειο και λέω άρα το δείξω τα παιδιά στο live. Και είχα ξεχάσει να κάνω βιντεάκι. Ναι, απαράδεκτη, τραγική, ωραία. Λοιπόν, να ζητήσω συγγνώμη. Εντάξει, δεν ήταν συνεργασία. Ενώ οι άνθρωποι απλά μου το στείλανε για να το δοκιμάσω κλπ. Δεν ήταν απαιτητική σε κάτι. Ούτε καν. Αλλά δεν είναι κρίμα από τη στιγμή που είναι τέλειο και μου το στείλανε οι άνθρωποι να μην σας πω ότι είναι τέλειο. Τώρα είναι με νερό ουσιαστικά, το έχω στραγγίξει πολύ καλά. Όταν είναι στεγνό είναι λίγο πιο μικρούλι. Είναι έτσι peach size, είναι έτσι πλακέ από κάτω και από πάνω με τη μυτούλα το έτσι στραγγυλό σαν ροδάκινο θα έλεγε κανείς. Και είναι ό,τι πιο μαλακό, μα το Θεό, έχω πιάσει σε σφουγγάρι ποτέ στη ζωή μου. Είναι σαν ένα συννεφάκι. Πώς είναι τα anti-stress balls, ξέρεις αυτά τις μπαλίτσες που είναι για το στρες που τις κάνεις έτσι, είναι αυτό, τόσο μαλακό. Όπως επίσης έχω παρατηρήσει ότι δεν απορροφά πολύ προϊόν. Το απλώνει πάρα πολύ καλά και δεν απορροφά πάρα πολύ. Δηλαδή, ό,τι προϊόν μένει εδώ πέρα στην εξωτερική στιβάδα του σφουγγαριού και πηγαίνει και στο απλώνει και πιο πάνω. Δεν το απορροφάει και μετά πηγαίνεις πιο πάνω και δεν σου απλώνει τίποτα. Δεν ξέρω τι τεχνολογία έχει αυτό το σφουγγάρι. Και επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ρε παιδιά. Πλένεται πάρα πολύ εύκολα. Ειλικρινά του βάζω σαπουνάκι μπάρα, τη Dettol, τη Sensitive που βάζω εγώ. Το κάνω έτσι στην μπάρα και κάτω από τη βρύση, ξέρεις, το πιέζω. Και οριακά με μία φορά έχει φύγει όλη η βρωμιά, το make-up, όλο αυτό που έχει, ρε παιδί μου. Κάπως στεναχωρήθηκα που δεν είχα μιλήσει για αυτό τόσο καιρό, γιατί πραγματικά αξίζει. Θα σας αφήσω και εδώ πέρα κάτω το site τους, το Instagram τους βασικά, να πάτε να τους βρείτε, να στείλετε οποιαδήποτε πληροφορία χρειάζεται για κόστος, για παραγγελίες, τα πάντα όλα. Αλήθεια είναι ένα σφουγγαράκι που αξίζει να έχετε. Αν ψάχνετε σφουγγαράκι, είναι η επιλογή που εγώ προτείνω σίγουρα. Αυτά από εμένα, παιδιά. Ήταν ένα πολύ γρήγορο και random βίντεο. Οποιοδήποτε περιέχεται με το από κάτω και την απαντάμε σε ένα επόμενο βίντεο. Και μέχρι τότε.